Ακολουθεί η παρουσίαση από τους κρατικούς μηχανισμούς που θα γίνει στο άμεσο μέλλον και μετά θα γίνει για το κοινό στο εργοστάσιο με το κοινό και μετά θα γίνουν δοκιμές της πίστας, οι οποίες πρέπει να γίνουν έτσι κι αλλιώς. Υποθέτω σε 4 μήνες από τώρα να μπορεί οποιοδήποτε να ανοίξει την πόρτα και να μπει σε ένα αυτοκίνητο, αυτό που είδατε. Μάρτιο-Απρίλιο, ας πούμε, ναι. να υποθέσω. Καλησπέρα φίλες και φίλοι, 27 Φεβρουαρίου 2023 σήμερα, καθαρά Δευτέρα, μια μέρα μετά την Κυριακή των Αποκριών και της κορύφωσης των αποκριάτικων εκδηλώσεων στην χώρα μας. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά και ελπίζω όσοι είστε από Αθήνα να ήσασταν ενήμεροι για τα φαλιφόρια που έλαβαν χώρα το Σάββατο στο κέντρο της Αθήνας. Τα φαλιφόρια είναι ένα πατροπαράδοτο έθιμο των προγόνων μας προς τιμήν του Θεού Διονύσου και για όσους δεν ζήσατε από κοντά αυτή την μοναδική εμπειρία και δεν γνωρίζετε, αποτελούν ένα υπέροχο πολιτιστικό δρόμενο το οποίο λάμβανε χώρα στην αρχαία Ελλάδα, όπως ήθιστε να λέμε, και το οποίο αποτέλεσε τον πρόδρομο της κωμωδίας και του καρναβαλιού. Στα δικά μας όμως, το θέμα που θέλω να θίξω στο σημερινό βίντεο είναι κάτι που με απασχολεί από πολύ καιρό, όπως και πολύ κόσμο ακόμα, και είναι το χάος του κυρίου Πανόπουλου, το οποίο ακόμα περιμένουμε με αγωνία να παρουσιαστεί. Οφείλω να πω πως αρχικά με την αποκάλυψη του κυρίου Πανόπουλου ήμουνα υπερβολικά ενθουσιασμένος, χωρίς όμως ο ενθουσιασμός μου να είναι απότοκο κάποιας αφέλειας. Γνώριζα τον κύριο Πανόπουλο και την πορεία του και ήμουν ενήμερος για την πετυχημένη επαγγελματική του σταδιοδρομία, αφού θεωρείται ένας εκ των κορυφαίων βελτιωτών με την εταιρεία Extreme Tuners στον χώρο της αυτοκίνησης. Πραγματικά, αν κάποιος είχε παρακολουθήσει την πορεία αυτής της εταιρείας, θα είχε δει πως έχει κάνει φοβερές δουλειές, φτιάχνοντας φοβερά αμάξια τόσο στην χώρα μας όσο και στο εξωτερικό, καθώς και ότι από το 2015 είναι και εξαγωγέας των μηχανολογικών εξαρτημάτων που κατασκευάζει ο ίδιος, όπως τούρμπο, μπιέλες, στροφάλους κλπ. Σε βελτιωτικούς οίκους τόσο της Ευρώπης όσο και της Αμερικής. Όσον αφορά το αγωνιστικό μέρος, αρχικά, για να έχουμε έτσι ένα υπόβαθρο, ο Σπύρος Πανόπουλος με το Evo του είχε κατακτήσει εδώ στην Ελλάδα το 2017 το ρεκόρ του πιο γρήγορου Evo 9 στον κόσμο, με τον κινητήρα διαμάντη φυσικά 4G63 της Mitsubishi και με χρόνο ρεκόρ 7,9 δευτερολέπτων και ταχύτητα εξόδου 298 χιλιόμετρων στο 1 τέταρτο του μιλίου. Το αμάξι είχε τότε περίπου 1700 άλογα μηχανή και 1400 άλογο τροχό και το αποκορύφωμα βέβαια των αγωνιστικών του διακρίσεων ήταν 2 χρόνια μετά το 2019 με το βελτιωμένο Evo των 2.000 αλόγων και με το ρεκόρ των 7,7 δευτερολέπτων στο Αμπου Ντάμπι, όπου εκ νέου κατέξυσε το ρεκόρ του πιο γρήγορου Evo στον κόσμο με χαμηλή πίεση και 1400 άλογα όπως είχε δηλώσει ο ίδιος. Όλα τα προαναφερθέντα βέβαια αποτελούν ένα μικρό κομμάτι της επαγγελματικής και αγωνιστικής σταδιοδρομίας του κυρίου Πανόπουλου και σκοπός μου είναι απλώς να εξηγήσω γιατί εγώ και αρκετοί ακόμα πιστέψαμε στην ιδέα του χάους. Έτσι και έπειτα από όλα αυτά η σκέψη μου ήταν η εξής. Όταν ένας επαγγελματίας στον χώρο της χαρτογράφησης εγκεφάλων, ο οποίος έχει συνεργαστεί ακόμα και με τη McLaren και με μια καταξιωμένη εταιρεία στον χώρο των βελτιώσεων, που κατέχει την τεχνογνωσία για τη δημιουργία μοναδικών κατά παραγγελία εξαρτημάτων υψηλών προδιαγραφών και έχοντας διαπρέψει παγκοσμίως στον χώρο του μηχανοκίνητου αθλητισμού, γιατί να μην μπορεί να φτιάξει το πιο γρήγορο αμάξι παραγωγής στον κόσμο, όπως αντίστοιχα έφτιαξε και το πιο γρήγορο Evo στον κόσμο. Αν και ο συνειρμός μου φαίνεται ακόμα και σήμερα λογικός, μετά από τα 2 και χρόνια που έχουν περάσει από την ημέρα της ανακοίνωσης με εκείνο το βίντεο του δημοσιογράφου Βασίλη Σαριμπαλίδη που όλοι έχουμε δει στο YouTube,
έχω αρχίσει πλέον να κάνω δεύτερες σκέψεις περί του όλου εγχειρήματος. Οι σκέψεις αυτές δομήθηκαν όταν άκουσα αρχικά τον κύριο Πανόπουλο να αναφέρει πως το ψυγείο Παύλα Καταψύκτης για την αναδιάταξη της μοριακής δομής των αντικειμένων ότι ψύχησε θερμοκρασία -300 βαθμών Φαρενάιτ του τέστην -184 βαθμών Κελσίου. Πράγματι, κάνοντας κάποιος μια αναζήτηση στο διαδίκτυο της εταιρείας DMP Cryo Systems, θα δει στην ιστοσελίδα του τον ελόγω εξοπλισμό με τις προαναφερόμενες τεχνικές προδιαγραφές. Παράξενο και ανησυχητικό όμως είναι το γεγονός πως μια τέτοια εταιρεία κατασκευής βιομηχανικού εξοπλισμού υπερυψηλών προδιαγραφών διαθέτει μόλις 2 αξιολογήσεις στην Google, οι οποίες σαφέστατα δεν φαίνονται ρεαλιστικές. Προσπερνώντας όμως το σημείο αυτό και υποθέτοντας την αξιοπιστία της εταιρείας αυτής, το επόμενο και εξίσου ανησυχητικό σημείο ήταν οι αναφορές του κυρίου Πανόπουλου στον δημοσιογράφο Βασίλη Σαριμπαλίδη για την θερμή στήριξη από την κυβέρνηση και πιο συγκεκριμένα ότι η παρουσίαση θα γίνει τελικά από την ίδια την κυβέρνηση, εφόσον και για το 2022 η έκθεση αυτοκινήτου της Γενέβης είχε ακυρωθεί. Άρα δηλαδή όταν θα το επιτρέπουν οι συνθήκες λόγω πανδημίας θα κάνεις μια ανοιχτή πρόσκληση στο κοινό. Σωστά. Για να τους αποκαλύψεις το αυτοκίνητο. Το επόμενο βήμα την παρουσίαση από την κυβέρνηση είναι μόλις τελειώσει το εργοστάσιό μας να έρθουν όλοι εκεί, να κάνουμε ένα μεγάλο event, να δουν το εργοστάσιο από κοντά και να δουν και το αυτοκίνητο. Αυτό βέβαια δεν είναι μεμπτό, καθώς η έκθεση αυτοκινήτου της Γενέβης ακυρώνεται και φέτος για 4η συνεχόμενη χρονιά αρχής γενομένης του 2020 λόγω των ζητημάτων που έχουν προκύψει στην αυτοκινητοβιομηχανία από την όλη παρανοϊκή κατάσταση του κορονοϊού. Η αναφορά στην παρουσίαση του χάους από την κυβέρνηση, καθώς έχει μεγάλη υποστήριξη από αυτήν, τόσο για τα υποκατασκευή αυτοκίνητα όσο και για το μελλοντικό εργοστάσιο, κανονικά θα αποτελούσε απροσδόκητα θετική εξέλιξη όπως σε κάθε φυσιολογική χώρα. Στη χώρα μας όμως ξέρουμε πως όταν εμπλέκονται κυβερνήσεις, πάντα υπάρχει προτεραιότητα στο κομματικό όφελος. Και οτιδήποτε άλλο έπεται, πόσο μάλλον με την σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που κυριολεκτικά έχει διδακτορικό στο μάρκετινγκ και στην επικοινωνία. Τα πράγματα περιπλέκονται περαιτέρω καθώς το εργοστάσιο μεγέθους 38.000 τετραγωνικών μέτρων και σε χώρο έκτασης 108.000 τετραγωνικών μέτρων δεν το έχουμε δει ακόμα ή τουλάχιστον δεν έχουμε δει φωτογραφίες από την κατασκευή του. Μιλάμε για ένα έργο επένδυσης 96 εκατομμυρίων ευρώ σύμφωνα με τον κύριο Πανόπουλο, που σε παρόμοια βιομηχανικά έργα αναβάθμισης της χώρας μας συνήθως υπάρχει ένας οργασμός δημοσιεύσεων στο διαδίκτυο και σε έντυπα μέσα προς ενίσχυση της εικόνας της εκάστοτε κυβέρνησης. Στην προκειμένη περίπτωση όμως δυστυχώς υπάρχει σιγή ηχθείος. Επίσης αξιοσημείωτο είναι τα 100 αντίτυπα του χάους με διανομή 20 εξ αυτών ανά ήπειρο, που δεν μου φαίνεται ρεαλιστικός στόχος γιατί προϋποθέτουν την αμέριστη στήριξη μιας σοβαρής κυβέρνησης που έχει ως στόχο την ίδρυση ισχυρής αυτοκινητοβιομηχανίας στην Ελλάδα. Δυστυχώς οι ενδείξεις και οι μέχρι τώρα ενέργειες της Νέας Δημοκρατίας δεν πείθουν για δημιουργία οποιασδήποτε μορφής αυτοκινητοβιομηχανίας στην χώρα μας και ως εκ τούτου μη ρεαλιστική μου φαίνεται και η αναφορά ότι τα αυτοκίνητα τελικά θα δημοπρατούνται ως έργα τέχνης αντί να έχουν μια φίξ τιμή. Προσωπικά δεν αμφέβαλα και δεν αμφιβάλλω ότι υπάρχει το αμάξι και είναι λειτουργικό. Είναι άσχημο όμως ένα άτομο με το κύρος του κυρίου Πανόπουλου να θέτει στόχους και ημερομηνίες παρουσίασης όπως μέχρι τον Απρίλιο του 2022 και να μην τηρείται το χρονοδιάγραμμα. Καταλαβαίνω απόλυτα πως ένα τέτοιο εγχείρημα έχει αμέτρητες δυσκολίες που μπορεί να τρενάρουν την ολοκλήρωση και παρουσίαση, όμως εύλογα μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί πλέον αν το όλο εγχείρημα έχει υπονομευθεί από την ελληνική κυβέρνηση για προεκλογικούς λόγους στην καλύτερη των περιπτώσεων. Δηλαδή, να καθυστερεί την παρουσίαση για τη στιγμή που εκείνη θα κρίνει ότι θα κερδίσει πόντους στη μάχη των εκλογών. Στην χειρότερη, αν το όλο εγχείρημα έχει υπονομευθεί από τον ίδιο τον κύριο Πανόπουλο για προσωπικό όφελος, δεν μπορώ πραγματικά να καταλάβω γιατί ένας καταξιωμένος επαγγελματίας με μια πετυχημένη πορεία 23 χρονών να θέσει σε κίνδυνο και να καταστρέψει εν τέλει την καριέρα του όπως είχε δηλώσει και ο ίδιος.
Θεωρώ πως με την επιτυχημένη πορεία της Extreme Tuners όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι, ο κύριος Πανόπουλος όχι μόνο κατήχε τους πόρους για την αγορά του απαραίτητου εξοπλισμού και την κατασκευή του House, και ότι όντως το 95% της κατασκευής έγινε με ιδία κεφάλαια. Κάποιοι θα πούνε ότι το κάνεις για να ήθελες να ζητήσεις χρηματοδότηση. Από το κράτος, έχεις τώρα επαφή με την κυβέρνηση, έτσι, ή από ιδιωτικά funds τέλος πάντων. Και γι' αυτό, ας πούμε, έπρεπε να δείξεις κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Τι απαντάς αυτό? Στα κακοπροαίρετα σχόλια κανονικά δεν πρέπει να απαντάμε, γιατί σου τρώνε το χρόνο που δεν είναι πολύτιμος. Αλλά μπορώ να απαντήσω ότι έχω κάνει το 90%-95% της δουλειάς ήδη. Δεν χρειάζεται να ζητήσω για το 5% κάτι από κάποιον. Το ότι παίρνω εργαλεία από το κράτος είναι επειδή μου αξίζουν, και τα εργαλεία είναι για όλο τον κόσμο, για όλους τους Έλληνες που κάνουν κάτι. Έτσι, είναι από προγράμματα τα οποία θα τα πάρω. Δεν έχω πάρει τίποτα μέχρι στιγμής από κανέναν, δεν μου έχει δώσει ούτε ένα ευρώ κανένας. Τα έσπα, τα γνωστά. Θα πάρω ό,τι μπορεί οποιοδήποτε. Μια καινούργια επιχείρηση μπορεί να πάρει ένα αντίστοιχο πρόγραμμα που της αρμόζει. Αυτό θα πάρω και εγώ. Δεν έχω λόγο να το κάνω. Παρ' όλα αυτά, στη συνέντευξή του στην εκπομπή Απλές Κουβέντες του τηλεοπτικού σταθμού Open, ο Σπύρος Πανόπουλος είχε αναφέρει εκτός των άλλων σχεδίων του πως το ηλεκτρικό αυτοκίνητο πόλης Cubicle που ετοίμαζε ότι θα είχε υλοποιηθεί το 2022, αμάξι το οποίο επίσης περιμένουμε να παρουσιαστεί. Ίσως έχει μεγαλύτερη αξία ο κόσμος γύρω μου να έχει το δικό μου σχέδιο να κυκλοφορεί, τη δικιά μου νοοτροπία, θα με χαροποιεί πιο πολύ αυτό. Και γι' αυτό και τον λόγο βγάζω τώρα ηλεκτρικά αυτοκίνητα προσιτά για τον κόσμο, φτηνά, μέχρι 30.000 ευρώ, 28.000 ευρώ. Λίγο μεγαλύτερο από smart, λέγεται Cubicle, είναι στο site μας ήδη, μπορεί να το δει οποιοδήποτε. Το 22 θα γίνει η υλοποίησή του. Ήδη τα σχέδια έχουν προχωρήσει. Δεν θα αναφερθώ στο θέμα της αποκάλυψης της ψηφιακής απεικόνησης, καθώς αυτό έχει ξεκαθαριστεί από τον Σπύρο Πανόπουλο. Εξ αυτού όμως ορμόμενος, θεωρώ περίεργο να αναφέρεις ότι το Γραφείο Πατεντών διαρρέει μυστικές πληροφορίες του έργου σου σε ένα μέσο, και εσύ ως επιχείρηση που πιθανώς να έχεις διαφυγόντα κέρδη από κατασκοπία να μην κινείσαι νομικά. Κλείνοντας, πιστεύω πως το House υπάρχει κανονικά και είναι λειτουργικό, αλλά θα χρησιμοποιηθεί από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ως προεκλογικό εργαλείο, αφού δείχνει να μην έχει καν την διάθεση για ουσιαστική δημιουργία ελληνικής αυτοκινητοβιομηχανίας. Θεωρώ πως για τον λόγο αυτόν θα παρουσιαστεί μέχρι τον Μάιο ή εντός των επόμενων 4 μηνών το αργότερο, και πιο συγκεκριμένα πριν την έναρξη των εκλογών, και όλα αυτά λαμβάνοντας υπόψη πως δεν θα υπάρξει κάποιο απρόοπτο στην σχέση με τον επιθετικό γείτονα εξ Ανατολών μας. Ασχέτως της παρουσίασης ή μη από την κυβέρνηση, κάποια στιγμή θα είναι αναπόφευκτο να παρουσιαστεί το όχημα από τον ίδιο τον κατασκευαστή του, αλλιώς μια καριέρα για ένα όνομα 23 ετών θα γκρεμιστούν σαν πύργος από τραπουλόχαρτα. Έχω όμως δεύτερες σκέψεις για αυτή την ώρα, σκέψεις που αφορούν το κατά πόσον θα κάνει αυτά που υπόσχεται ο κατασκευαστής του και το κατά πόσον έχουν υλοποιηθεί ή είναι υλοποιήσιμα τα υπόλοιπα σχέδια, όπως του ηλεκτρικού οχήματος πόλης Cubicle, του διάδοχου του House Apiron και του υδρογονοκίνητου επίσης οχήματος πόλης Zion. Οι ανησυχίες μου όμως αυτές, όπως σας ανέφερα και προηγουμένως, εντάθηκαν στο άκουσμα της συμπαράστασης της κυβέρνησης στο όλο εγχείρημα και της επίσημης παρουσίας από αυτήν αρχικά και έπειτα από τον ίδιο τον κύριο Πανόπουλο στο ολοκληρωμένο εργοστάσιό του, που τώρα είναι υποκατασκευή. Όπως και να έχει, εύχομαι πραγματικά να βγω ψεύτης και μέσα από την καρδιά μου το αμάξι να είναι όχι απλά μοναδικό, αλλά εξωπραγματικό, και πέραν από κάθε αρχικής φαντασίας μου, να σπάσει κάθε ρεκόρ ταχύτητας και αντοχής, να εισάγει την χώρα μας σε μια νέα τεχνολογική εποχή που όμοιά της δεν έχουμε ξαναδεί και ξαναζήσει, και να αποτελέσει φυσικά ορόσημο καινοτομίας και τεχνολογίας σε όλο τον κόσμο. Αυτά από μένα, φίλες και φίλοι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώσατε για το βίντεό μου. Αν σας άρεσε, γίνετε συνδρομήτρια στο κανάλι μου, πατήστε μου αρέσει, κάντε μια κοινοποίηση στους φίλους σας και γράψτε φυσικά από κάτω την γνώμη σας. Θα χαρώ πολύ να μάθω πώς σας φαίνεται η άποψή μου και να σχολιάσουμε οτιδήποτε. Αν πάλι ασχολείστε και ενημερώνεστε για θέματα επικαιρότητας και γεωπολιτικής, ρίξτε μια ματιά και στο υπόλοιπο περιεχόμενο του καναλιού μου και βοηθήστε με τη συμμετοχή σας ώστε να γίνω ακόμα καλύτερος. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλες και όλοι καλά.